Στην άσκηση 28, τα παιδιά πρέπει να αποδείξουν ότι ξέρουν κάποιες μεθοδολογίες από τα προηγούμενα κεφάλαια, όπως είναι, ας πούμε, η ταξινόμηση πινάκων ή η αναζήτηση πινάκων. Η άσκηση είναι μια πολύ καλή άσκηση γιατί μελετάει πολλά πράγματα και εδώ πέρα πάνε να δείξουν να ξέρουν πολλές μεθοδολογίες. Σε ένα διαγωνισμό σφαιροβολίας συμμετέχουν, μας λέει, 120 αθλητές. Εδώ πέρα, ένα παιδί που δεν έχει πολύ μεγάλη πείρα θα κάθεται και θα σκέφτεται ότι οι 120 αθλητές ενδεχομένως να είναι ένας μονοδιάστατος πίνακας. Στα προγράμματα τα πράγματα είναι πιο πονηρά. Αυτό σημαίνει ότι θα έπρεπε να αναρωτηθεί μήπως τελικά είναι μια επαναληπτική δομή ή μήπως πρέπει να διαβάσει συνολικά την άσκηση για να δει ένα μονοδιάστατος ή δυσδιάστατος πίνακας. Επίσης, στα υποπρογράμματα δεν γνωρίζουμε αν πρέπει να φτιάξουμε ένα πίνακα στο κυρίως πρόγραμμα ή σε κάποιο υποπρόγραμμα. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο η άσκηση θα πρέπει να διαβαστεί συνολικά. Σε ένα διαγωνισμό σφαιροβολίας συμμετέχουν 120 αθλητές και ο κάθε αθλητής εκτελεί 10 βολές. Αυτό που έχω δει εγώ εδώ πέρα είναι ότι είναι 120 αθλητές και 10 βολές, ενώ μέχρι στιγμής δεν έχω καταλάβει ακόμα είναι κάποιος πίνακας. Στην πορεία, μας λέει ότι η τελική βαθμολογία, λέει, κάθε αθλητή είναι ο μέσος όρος στις 10 καλύτερες βολές του. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε δύο περισσότερα μέγιστα, όπου το πρόβλημα του να βρούμε δύο περισσότερα μέγιστα μπορεί να λυθεί σίγουρα με ταξινόμηση. Εδώ πέρα θα ήταν ακόμη πιο πονηρό αν εμείς πηγαίναμε να βρούμε, εφόσον θέλει, τον μέσο όρο των τριών καλύτερων βολών του, ταξινόμηση μόνο για τα πρώτα τρία στοιχεία ενός πίνακα. Στην πορεία, λοιπόν, μας ζητάει να υλοποιήσουμε υποπρόγραμμα το οποίο θα διαβάζει το όνομα και την βαθμολογία ενός μαθητή στις 10 βολές του. Για να συμβεί αυτό, θα πρέπει εμείς να καταλάβουμε από την άσκηση ότι δεν μας ζητάει δύο πίνακες, αλλά μας ζητάει ένα όνομα. Μας μίλησε στον ελληνικό, δηλαδή θέλει το όνομα ενός αθλητή, αλλά θέλει και τη βαθμολογία διαδοχικά για τους βαθμούς των 10 βολών του. Αυτό για μένα σημαίνει ότι πρέπει να φτιάξω έναν πίνακα, όπου ο πίνακας αυτός φυσικά θα έχει τις βαθμολογίες από 1 μέχρι 10 για έναν αθλητή. Έτσι, λοιπόν, έχουμε να υλοποιήσουμε το πρόγραμμα το οποίο θα διαβάζει το όνομα και την βαθμολογία των 10 βολών. Εδώ πέρα, λοιπόν, έχουμε διαδικασία, όπου στη συγκεκριμένη διαδικασία θα πάω να την ονομάσω και αυτήν εισαγωγή στοιχείων. Έτσι, λοιπόν, διαδικασία, εισαγωγή, και φυσικά εδώ πέρα θα έχουμε δύο ορίσματα για να στείλουμε πίσω, που θα είναι το όνομα του αθλητή, αλλά και η βαθμολογία στις 10 βολές του. Αυτό σημαίνει, λοιπόν, ότι στις μεταβλητές εγώ θα έπρεπε να δείξω ότι το όνομα δεν είναι πίνακας, δηλαδή εδώ πέρα στους χαρακτήρες θα πρέπει να δηλώσουμε απλά μία μεταβλητή, ενώ ό,τι αφορά τη βαθμολογία σίγουρα πρόκειται για πραγματικές τιμές και μάλιστα εδώ πέρα έχουμε ένα πίνακα 10 στοιχείων. Β, λοιπόν, του 10. Θα έχουμε και άλλα πράγματα, αν μπορούμε να τα σκεφτούμε, μπορούμε να τα γράψουμε, συνεπώς μπορούμε, αν θέλουμε να τα κάνουμε τώρα ή στην πορεία. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να χρησιμοποιήσω για να διαβάσω το πίνακα. Έτσι, αυτό σημαίνει πως σίγουρα στις ακέραιες θα έχω και τις βολές για τις βαθμολογίες του αθλητή. Εδώ πέρα, λοιπόν, έχουμε και λέμε διάβασε το όνομα του αθλητή και φυσικά για κάθε βολή, για βολή, λοιπόν, από 1 μέχρι και 10, διάβασε το β του βολ, τέλος της επανάληψης, και φυσικά δεν νομίζω ότι έχω να κάνω κάτι άλλο. Έτσι, λοιπόν, μπορούμε και να τελειώσουμε τη διαδικασία. Τέλος διαδικασίας. Πρέπει οπωσδήποτε κάθε φορά που τελειώνουμε μια διαδικασία να γυρίσουμε και να κοιτάμε ότι έχουμε δηλώσει σωστά τις μεταβλητές. Εδώ πέρα είχα ένα πίνακα με 10 βολές και τον δήλωσα. Β, λοιπόν, του 10 στις πραγματικές. Ακέραιες είναι ο δείκτης βολ, ενώ επίσης έχουμε και ένα όνομα όπου είναι το όνομα του συγκεκριμένου αθλητή. Η συγκεκριμένη διαδικασία μας φέρνει ερωτηματικά, δηλαδή δεν έχουμε στοιχεία όταν κατά την κλίση, ενώ επιστρέφεται μία μεταβλητή τύπου χαρακτήρα και ένας πίνακας με τις 10 βολές ενός αθλητή. Εδώ πέρα τώρα, αν πάμε να συνεχίσουμε την άσκηση, μας λέει να αναπτύξουμε συνάρτηση που θα δέχεται, λέει, ως είσοδο έναν πίνακα 10 στοιχείων με τις βολές κάποιου αθλητή και θα επιστρέφει τελική βαθμολογία, όπου συζητήσαμε ότι η τελική βαθμολογία θα έπρεπε να είναι μια ταξινόμηση. Για να μπορούμε όμως να καταλάβουμε πώς ακριβώς λειτουργεί η συγκεκριμένη άσκηση, θα ήταν καλή ιδέα ταυτόχρονα να πάμε και να φτιάξουμε και το κυρίως πρόγραμμα. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο, εγώ θα έλεγα εδώ πέρα πως έχω το κυρίως πρόγραμμα. Πρόγραμμα, λοιπόν, κάνουμε την άσκηση Α28, συνεπώς εδώ πέρα μεταβλητές και αρχή.
Θα προσπαθήσω να καταλάβω από μόνος μου τι ζητάει η άσκηση, γιατί δεν μου δίνει περαιτέρω στοιχεία για το πώς θα πρέπει να γραφεί το κυρίως πρόγραμμα. Εδώ πέρα εμείς έχουμε φτιάξει μια διαδικασία όπου δεχόμαστε ένα όνομα και ένα πίνακα και αυτόν ακριβώς θα πάω και θα καλέσω. Η κλίση της διαδικασίας γίνεται με την εντολή κάλεση. Συνεπώς εδώ πέρα θα μπορούσαμε να πούμε κάλεσε το όνομα της διαδικασίας, που το όνομα της διαδικασίας είναι εισαγωγή, ακολουθούμενο με ορίσματα όσα είχα και πριν, δηλαδή 2, όπου εδώ πέρα έχω το όμικρον, που δεν θα πάω να το πω αλλά θα γράψω όνομα για να θυμάμαι ότι είναι μόνο λησμία μεταβλητή, καθώς έχω και τον πίνακα Β, που τώρα θα τον ονομάσω Β, όπου εδώ πέρα στην πραγματικότητα μας έρχεται ένας πίνακας, όπου κάθε φορά έχουμε από 1 μέχρι 10 την βαθμολογία για τις βολές ενός αθλητή. Στην επόμενη συνάρτηση μας ζήτησε να στείλουμε έναν πίνακα αριθμών, και μάλιστα 10, για να μπορέσουμε να βρούμε τη μέση βαθμολογία των αθλητών. Συνεπώς αυτό σημαίνει ότι εδώ πέρα πρέπει να καθίσουμε και να σκεφτούμε αν αυτό που έχουμε να επιστρέψουμε είναι μια τιμή ή περισσότερες, ενώ η άσκηση μας έχει ξεκαθαρίσει την συνάρτηση όπου θα καταλήγαμε κι εμείς. Θα πάω να κάνω κλίση της συνάρτησης, όπου θα χρησιμοποιήσω μελλοντικά. Για να κάνουμε κλίση της συνάρτησης δεν χρησιμοποιούμε την εντολή κάλεσε, αλλά θα πρέπει στο όνομα μιας μεταβλητής να πάμε και να εκχωρήσουμε το όνομα της συνάρτησης. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να σκεφτούμε τι ακριβώς λειτουργία κάνει η συγκεκριμένη συνάρτηση, και η λειτουργία που επιτελεί να βρίσκει τον μέσο όρο σε έναν πίνακα αριθμών. Συνεπώς θα ήταν καλή ιδέα να την ονομάζαμε μέσος όρος, και μάλιστα εγώ θα έδειχνα ότι έχω καταλάβει ότι εδώ πρέπει να κάνω ταξινόμηση, και ακριβώς γι' αυτό το λόγο θα έλεγα κάλεσε την συνάρτηση ταξινόμηση, όπου δεν πρέπει να στείλουμε μόνο ένα όρισμα, και αυτό δεν είναι άλλο τον πίνακα βάθ που φτιάξαμε νωρίτερα. Ας πάμε να φτιάξουμε τη συνάρτηση. Σχετικά με τη συνάρτηση, πρέπει να ξέρουμε ότι μας έχει έρθει ένας πίνακας με 10 βαθμούς και τις 10 βολές. Συνεπώς ξεκινάμε και λέμε συνάρτηση, την οποία ονομάσαμε ταξινόμηση. Εδώ πέρα πρέπει οπωσδήποτε στη συνάρτηση να δηλωθεί και ο τύπος της τιμής που επιστρέφεται, γιατί η συνάρτηση υπολογίζει και επιστρέφει μία τιμή με το όνομά της. Δεχτήκαμε μόνο το πίνακα με τις βαθμολογίες, και ακριβώς γι' αυτό το λόγο, επειδή πρέπει να γυρίσουμε μέσω όρο βαθμολογιών, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι μία τιμή πραγματική. Μιλάμε πάντα στον ελληνικό, στη δήλωση του προγράμματος. Έχουμε την κανονική μας δήλωση, δηλαδή εδώ πέρα τις μεταβλητές, και κάποια στιγμή παρακάτω θα έχουμε και την αρχή. Εδώ πέρα, αν κάποιος σκεφτεί πονηρά, μπορεί να καταλάβει ότι εφόσον είναι ταξινόμηση, θα είχαμε και ακέραιες τιμές όπως τα I και τα J, ή θα είχαμε και κάποια βοηθητική μεταβλητή, κάποιο temp δηλαδή, για να μπορέσουμε εμείς να αντιμεταθέσουμε τιμές. Εδώ πέρα λοιπόν στις πραγματικές θα δήλωνα τον πίνακα, όπου ο πίνακας αυτός είναι 10 στοιχείων, β λοιπόν του 10. Επίσης θα έπρεπε να δηλώσω και το temp. Θα είχα όμως και ακέραιες, όπως στις ακέραιες θα έπρεπε να πάω να χρησιμοποιήσω τα I και J σίγουρα, και θα ξεκινήσουμε, για να έχουμε ξεχάσει κάτι θα το γυρίσουμε. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε να κάνουμε μια ταξινόμηση, και μάλιστα στα πρώτα 3 στοιχεία του πίνακα, γιατί μετά θέλουμε να βρούμε το μέσο όρο των 3 στοιχείων, που σημαίνει ότι εδώ πέρα θα μπορέσουμε να μιλήσουμε μόνο για αυτά τα 3 πρώτα. Η ταξινόμηση που την έχουμε δει στο παρελθόν γίνεται έτσι. Για I λοιπόν, από 2 μέχρι και 4 για να μιλήσουμε μόνο για τα πρώτα στοιχεία, για τα πρώτα 3, και φυσικά εδώ πέρα για J από 10 μέχρι I με βήμα -1, γιατί εμείς θα πρέπει να ψάξουμε σε όλα τα στοιχεία του πίνακα. Η προσπέλαση θα πρέπει να γίνει σε όλα τα στοιχεία του πίνακα από κάτω προς τα πάνω, ώστε να μπορέσουμε να βρούμε τα 3 καλύτερα, και μόλις αυτά τα 3 τα βρούμε θα σταματήσει η ταξινόμηση. Στο temp λοιπόν πήγαινε και εκχώρησε, θέλουμε πάνω το μεγαλύτερο, συνεπώς το β του J. Αν όμως ισχύει ότι το β του J είναι μεγαλύτερο από το β του J-1. Τότε λοιπόν εδώ πέρα θα έπρεπε να πάμε εμείς στο temp και να βάλουμε το β του J, και να πάμε στο β του J και να εκχωρήσουμε το β του J-1, και να πάμε φυσικά στο β του J-1 και να μπορέσουμε να βάλουμε το temp. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε ότι έχουμε ανοίξει, δηλαδή κάποια στιγμή εδώ πέρα τέλος σαν, στο ίδιο ύψος από εκεί πέρα που άνοιξα την αν, τέλος επανάληψης και φυσικά τέλος επανάληψης. Στην αρχή της άσκησης, σε μισή σειρά, προσπάθησε πονηρά να μας εξηγήσει ότι η τελική βαθμολογία είναι ο μέσος όρος των 3 βολών. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο, εφόσον τον πίνακα εμείς τον έχουμε ταξινομήσει, σημαίνει ότι θα μπορούσαμε να βρούμε το μέσο όρο, και μάλιστα θα ήταν καλή ιδέα να το γυρίσουμε στο όνομα της συνάρτησης, διαφορετικά η συνάρτηση δεν θα μας δούλευε. Έτσι λοιπόν, στη ταξινόμηση πήγαινε και εκχώρησε το β1 συν το β2 συν το β3, και όλο αυτό
διά 3, αλλά για να δουλέψει θα πρέπει να μπει σε παρένθεση, ενώ κάπου εδώ πέρα θα είχαμε και τέλος συνάρτησης, ενώ βλέπω ξεκάθαρα πως έχουμε δηλώσει όλες μας τις μεταβλητές. Στο τρίτο υποερώτημα, μας ζητάει να αναπτύξουμε διαδικασία η οποία θα βρίσκει τη θέση του μεγαλύτερου αριθμού που υπάρχει σε ένα μονοδιάστατο πίνακα 120 στοιχείων. Στο παρελθόν, όταν ήμασταν ακόμα στους πίνακες, πήγαμε να δούμε πώς θα μπορούσαμε να βρούμε μέγιστα και ελάχιστα σε μονοδιάστατους αλλά και σε δυσδιάστατους πίνακες. Στους μονοδιάστατους πίνακες, οι μεθοδολογίες των max και min ήταν τρεις. Στην πρώτη μεθοδολογία θα πηγαίναμε να βρούμε το max απλά σε ένα πίνακα. Σε μια δεύτερη μεθοδολογία θα έπρεπε να είχαμε δύο πίνακες, όπου θα μπορούσαμε σε έναν πρώτο πίνακα να είχαμε για παράδειγμα τις βαθμολογίες κάποιων μαθητών και θα έπρεπε οπωσδήποτε να είχαμε ένα παράλληλο πίνακα με τα ονόματα αυτών. Έτσι, αν εμείς καταφέραμε να βρούμε τη μέγιστη βαθμολογία, θα μπορούσαμε να κρατήσουμε τη θέση που υπάρχει το max στον πίνακά μας, προκειμένου να πάμε στον διπλανό πίνακα και να εμφανίσουμε το on της θέσης. Δηλαδή, εδώ πέρα, αν εμείς βρούμε ότι η μεγαλύτερη τιμή βρίσκεται στη δεύτερη θέση, δεν πρέπει να πάμε και να εμφανίσουμε το on του 2. Ξεκάθαρα, στο τρίτο ερώτημα μας περιγράφει ακριβώς αυτό. Θέλει να αναπτύξουμε διαδικασία η οποία θα βρίσκει τη θέση του μεγαλύτερου αριθμού σε ένα μονοδιάστατο πίνακα. Έτσι λοιπόν, καλούμαστε να πάμε και να κάνουμε κλίση ενός υποπρογράμματος, το οποίο θα μας επιστρέφει τη θέση του μέγιστου αριθμού σε έναν μονοδιάστατο πίνακα. Το πρόβλημά μας είναι όμως ότι ο πίνακας αυτός θα πρέπει να είναι 120 στοιχείων, ενώ εμείς μέχρι στιγμής δεν έχουμε έναν πίνακα 120 στοιχείων. Έχουμε όμως μία κλίση υποπρογράμματος που μας φέρνει από το πρώτο υποερώτημα, το όνομα ενός αθλητή και τις βαθμολογίες στις 10 βολές που αυτός έχει κάνει. Συνεπώς εδώ πέρα θα έπρεπε να πάμε και να σκεφτούμε από μόνοι μας ότι θα έπρεπε οι τελικές βαθμολογίες κάθε αθλητή να γίνουν καινούριος πίνακας. Συνεπώς εδώ πέρα πηγαίναμε και λέγαμε για αθλητή από 1 μέχρι και 120 το μέσο όρο πήγαινε και κάνει τον πίνακα και τέλος επανάληψης. Μετά το τέλος επανάληψης θα σήμαινε ότι έχουμε φτιάξει ένα καινούριο πίνακα που μέσα έχει αριθμητικές τιμές που θα ήταν στην ουσία η τελική βαθμολογία που εμείς τον έχουμε πει νωρίτερα μέσο όρο των 120 αθλητών και πλέον έχουμε καινούριο πίνακα όπου θα μπορούσαμε να τον στείλουμε στη διαδικασία για να μπορέσει να μας επιστρέψει στη θέση του max. Αν διαβάσουμε λίγο παρακάτω, μας λέει να χρησιμοποιήσουμε τα παραπάνω υποπρογράμματα για να φτιάξουμε κυρίως πρόγραμμα το οποίο θα εμφανίζει το όνομα του νικητή. Αυτό θα σήμαινε ότι ακόμα και αν εμείς γυρνούσαμε τη θέση του μονοδιάστατου πίνακα που είχαμε βρει το max, δεν θα είχαμε παράλληλο πίνακα για να πάμε να εμφανίσουμε τη θέση και κάπου εδώ πέρα πρέπει ο μαθητής να υποπτευθεί ότι θα πρέπει να φτιάξει ένα καινούριο πίνακα με τα ονόματα. Συνεπώς, εμείς ξέρουμε ότι το όνομα κάθε φορά μας επιστρέφει το όνομα ενός μαθητή. Θα μπορούσαμε να πάμε αυτό και να το κάνουμε πίνακα, δηλαδή στο on του άθλ, να μπορούσαμε και να εκχωρήσουμε κάθε φορά το εκάστοτε όνομα. Συνεπώς, μετά το τέλος της επανάληψης, θα ήταν σαν να έχουμε φτιάξει ένα παράλληλο πίνακα που αυτή τη φορά έχει τα 120 ονόματα των αθλητών. Πάμε να κάνουμε κατευθείαν την κλίση για το υποπρόγραμμα όπου θα πρέπει να μας επιστρέφει τη θέση. Αυτό θα είναι η διαδικασία γιατί αυτό μας ζήτησε η άσκηση. Κάλεσε λοιπόν για να καλέσουμε διαδικασία, την οποία εγώ θέλω να ονομάσω διαδικασία 1, διά 1, στην οποία σίγουρα πρέπει να στείλω σαν όρισμα το πίνακα με τους 120 μέσους όρους, δηλαδή τελικούς βαθμούς, τον οποίον θα τον πω μειό, και επίσης θα πρέπει να μου επιστραφεί η θέση που εγώ θέλω να την ονομάσω max athl του μέγιστου στοιχείου σε αυτόν εδώ το μονοδιάστατο. Διαδικασία λοιπόν. Διά 1, όπου έχουμε σαν ορίσματα τον πίνακα με τις τελικές βαθμολογίες που στο υποπρόγραμμα θα το ονομάσω διαφορετικά και θα το πω τα β, και επίσης θα επιστρέψω κάποια θέση. Η θέση αυτή μας έρχεται με ερωτηματικό. Μεταβλητές, όπου θα πάμε και θα δηλώσουμε τον πίνακα τα β στις πραγματικές, γιατί έχει μέσους όρους. Όπως στις πραγματικές έχουμε έναν πίνακα τον τα β, ο οποίος είναι 120 στοιχείων. Επίσης, στα κέρια σίγουρα έχουμε τη θέση και τα υπόλοιπα θα τα δηλώσω στην πορεία. Αρχή. Στο max θα πάμε και θα εκχωρήσουμε ακριβώς όπως δουλεύουμε και στους πίνακες το πρώτο στοιχείο του πίνακα. Δηλαδή, αν σκεφτούμε το πίνακά μας, θα πρέπει να πάρουμε το πρώτο και να το βάλουμε στο max. Το πρώτο στοιχείο. Στο θέση θα έπρεπε να κρατήσουμε τη θέση από όπου πήραμε αυτό το στοιχείο, που αυτή ήταν σίγουρα η πρώτη. Συνεπώς, για κάθε αθλητή,
όπου εγώ δεν θέλω να χρησιμοποιήσω το άθλημα που χρησιμοποίησα στο κυρίως πρόγραμμα. Γι' αυτό θα πάω να δώσω ξανά άλλη μεταβλητή και θα το ονομάσω αθλητής. Από 1 μέχρι, θα ήταν καλύτερα να πούμε από 2 μέχρι 120, θα πρέπει να ελέγξουμε αν το ταφ β του αθλητή είναι μεγαλύτερο από το max, γιατί αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, τότε για να έχουμε να συγκρίνουμε στο max θα πρέπει να θέσουμε το ταφ β του αθλητή, και όλα αυτά τα κάνουμε για ένα και μόνο λόγο. Φυσικά να πάμε στη θέση και να κρατήσουμε το αθλητής. Τέλος αν και τέλος επανάληψης και τέλος διαδικασίας, ενώ είμαι σίγουρος ότι έχω ξεχάσει να δηλώσω πράγματα. Εδώ πέρα λοιπόν το max θα έπρεπε να πάει στις πραγματικές. Το θέση το έχουμε δηλώσει, ενώ επίσης οφείλουμε να δηλώσουμε και το αθλητής. Γυρνώντας στο κυρίως πρόγραμμα, θα έπρεπε μέσα στο κυρίως πρόγραμμα να εμφανίσουμε, και αυτό το καταλαβαίνουμε όταν μας είπε η άσκηση να χρησιμοποιήσουμε τα παραπάνω υποπρογράμματα για να φτιάξουμε κυρίως πρόγραμμα το οποίο θα εμφανίζει το όνομα του νικητή. Ακριβώς για αυτό το λόγο, μας έχει γυρίσει το Max Athlete που περιέχει τη θέση του μέγιστου στοιχείου και εμείς έπρεπε να πάμε στον παράλληλο πίνακα με τα ονόματα και να εμφανίσουμε το όνομα του νικητή. Ακριβώς για αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε το γράψα και όχι το εμφάνισε πλέον στα υποπρογράμματα και στα προγράμματα. Εμφάνισε το on του Max Athlete και έχει τελειώσει ολόκληρη η άσκηση, όμως έχω να δηλώσω πράγματα. Τέλος προγράμματος. Έχουμε σίγουρα πραγματικές. Θυμάμαι πολύ καλά ότι έχουμε και ακέραιες. Θυμάμαι ότι δεν έχουμε λογικές, ενώ είναι ξεκάθαρο ότι έχουμε και χαρακτήρες. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Το athlete θα πρέπει να πάει στις ακέραιες. Θα έπρεπε εδώ πέρα να έχω το όνομα στους χαρακτήρες. Επίσης, ο βαθμός, όπου έχουμε κάθε φορά έναν πίνακα 10 στοιχείων, θα έπρεπε να πάει στις πραγματικές και πρέπει να δηλώσουμε ότι είναι 10 στοιχείων. Έχουμε το on-athlete, το οποίο είναι πλέον 120 στοιχείων. Νωρίτερα έχουμε βρει το μέσο όρο, που και αυτός είναι πίνακας και μάλιστα 120 στοιχείων. Και τέλος έχουμε και το max athlete, το οποίο θα πρέπει να δηλωθεί στις ακέραιες. Στην συγκεκριμένη άσκηση είδαμε πολλές μεθοδολογίες, όπως για παράδειγμα ότι έπρεπε μαθητής μόνος να σκεφτεί ταξινόμηση, ή ακόμα και ότι θα έπρεπε να βρει το μέγιστο σε έναν πίνακα μονοδιάστατο, τον οποίο θα έπρεπε να δημιουργήσει ο ίδιος. Στο κυρίως πρόγραμμα και στις επόμενες ασκήσεις δεν θα μας δίνονται περισσότερα στοιχεία, όμως εμείς θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και κάπως τη φαντασία μας για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τους πίνακες που χρειάζεται για να δουλέψουμε την άσκηση.